Αφορούν κυρίως την ΗΠΑ και τις ΗΠΑ και η Γερμανία, αλλά έχουμε και μια σημαντική ποσότητα εισαγωγών και κυρίως από γειτονικές χώρες, Τουρκία, Βουλγαρία κτλ. Πολυετές φυτό, αντίθετα με πολλά άλλα αρωματικά αυτά τα οποία είναι ετήσια, η ρίγανη είναι ένα πολυετές φυτό, μπορεί να διαρκέσει η παραγωγική ζωή έως και 10 χρόνια. Δεν έχει μεγάλες απαιτήσεις σε λίπανση, κυρίως οργανική, έτσι, κοπριά κτλ. Αυτό που λέμε είναι 30 κιλά ζώντανα στρέμμα. Το πότισμα αφορά μόνο την καλοκαιρινή περίοδο, σαν άρδευση, αλλά θα μπορούσε κάποιος ενδεχομένως να καλλιεργήσει και τσίρικη. Η διάθεση στην Ελλάδα, κατά κύριο λόγο, γίνεται ως δρόγκη, δηλαδή όλο το φυτό το μαζεύουν και το πουλάνε. Στην περιοχή της Μαυρούδας στη Θεσσαλονίκη, είναι εκείνο το χωριό που σας έλεγα που έχει υπογράψει εκείνο το συμβόλαιο, έτσι τα μαζεύουν και έρχεται ο έφορος τα παίρνει, το παραλαμβάνει. Αυτό το οποίο θα έχει πολύ αξία και θα ήταν πολύ ενδιαφέρον ήταν να μαζευτούν κάποιοι άνθρωποι και να φτιάξουν ένα εθέριο έλαιο και κύλισμα. Αυτό δεν μπορεί να γίνει από έναν μεμονωμένο, σίγουρα χρειάζεται αρκετοί. Αλλά στην περίπτωση αυτή, όπως λέγαμε και πιο πριν, θα μπορούσε κάποιος να εκμεταλλευτεί την προστιθέμενη αξία που παρέχει η... Λέγομαι Λιωτάκης Άγγελος, είμαι γεωπόνος, γεωργοοικονομολόγος. Και να μας πείτε λίγα λόγια τι γίνεται σήμερα στο επιμελητήριο. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε ένα θεματικό εργαστήριο που αφορά τις εναλλακτικές δραστηριότητες. Διότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια τεράστια άνθηση στον τομέα αυτό. Έχουν εισαχθεί στον ελληνικό χώρο πολλές καλλιέργειες, οι οποίες κατά βάση είναι σχετικά άγνωστες στο ευρύ κοινό και δεν υπήρχε καλλιέργεια τους τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι κατά κάποιο τρόπο μια εισαγωγή στις καλλιέργειες αυτές και να δούμε και κατά πόσον αξίζει τον κόπο να ασχοληθεί κάποιος ή όχι με αυτό και πώς μπορεί να αποφασίσει με ποια είναι η κατάλληλη καλλιέργεια για αυτόν. Υπάρχουν κάποιες επιδοτήσεις όσον αφορά τους αγρότες για να βάλουν κάποια προϊόντα. Υπάρχουν οι επιδοτήσεις που υπάρχουν για όλα τα υπόλοιπα αγροτικά προϊόντα. Δεν υπάρχει κανένα ξεχωριστό δηλαδή για τις συγκεκριμένες καλλιέργειες. Μάλιστα θα μπορούσα να πω ότι για κάποιες από αυτές δεν υπάρχουν επιδοτήσεις ή τώρα γίνονται κάποιες προσπάθειες για να ξεκινήσουν να υπάρχουν επιδοτήσεις, διότι πολλές από αυτές τις καλλιέργειες δεν υπήρχαν καν, δεν λογίζονται καν ως φυτά. Σαν τι θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπαίνει σαν εναλλακτική καλλιέργεια εκτός από τα συνηθισμένα που ήδη ξέρουμε? Υπάρχουν πολλές καλλιέργειες που υπόσχονται υψηλά κέρδη. Λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε κάποιες από αυτές. Είναι αυτή που λέμε οι μικροί καρποί, γκοτζιμπέρι, αρώνια, υποφαές και μύρτιλο κτλ. Είναι άλλα φυτά τα οποία καλλιεργούνται για άλλους σκοπούς, όπως ας πούμε η αλόη και το φραγκόσκο. Κατά τη γνώμη μου όμως θα μπορούσαν ως εναλλακτικές καλλιέργειες να λογιστούν και καλλιέργειες οι οποίες ήταν παραδοσιακές και έχουν εγκαταλειφθεί τα τελευταία χρόνια, όπως για παράδειγμα τα όσπρια. Έχουν πολλά έξοδα οι εναλλακτικές καλλιέργειες σε σχέση με τα άλλα κυπευτικά και αυτά? Πολλές από αυτές έχουν αρκετά έξοδα, τα οποία αφορούν την αρχική φάση, τη φάση εγκατάστασης της φυτείας. Βέβαια εξαρτάται από για το τι καλλιέργεια μιλάμε. Αν μιλάμε για αρωματικά αυτά, ενδεχομένως το κόστος να είναι μικρό. Αν μιλάμε για πολυετής φυτείες που απαιτούν υποστήλωση, ας πούμε, το κόστος μπορεί να είναι μεγάλο. Πιστεύετε ότι σε αυτή την εποχή κρίσης που λέμε όλοι, έχουν στραφεί τελικά και οι νέοι στις εναλλακτικές καλλιέργειες ως πηγή εσόδων? Υπάρχει μια πολύ μεγάλη δυναμική για πολλές από αυτές τις εναλλακτικές καλλιέργειες. Ειδικότερα θα έλεγα από τους νέους, ότι ψάχνουν κάτι διαφορετικό, κάτι που δεν είναι συμβατικό, κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνανε οι γονείς τους, ας πούμε, το οποίο ελπίζουν ότι θα τους αποδώσει μια υψηλότερη κερδοφορία από κάποιες παραδοσιακές εκμεταλλεύσεις, οι οποίες βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι δεν πάνε και τόσο καλά. Βέβαια στην Ελλάδα που είμαστε, που είναι αρκετή η αγροτική ζωή, έχουμε τις προϋποθέσεις για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Τις προϋποθέσεις θα λέω ότι τις έχουμε, ναι. Το θέμα είναι ότι η δικιά μου συμβουλή θα ήταν
η όποια δραστηριοποίηση με τέτοιες καλλιέργειες να γίνει μετά από πάρα πολλή σκέψη και μετά από ένα πολύ καλό έλεγχο, ας πούμε, της αγοράς. Διότι το να αφήσεις μια καλλιέργεια παραδοσιακή με τα όποια προβλήματά της περιέχει και ένα ρίσκο για να πας σε μια εναλλακτική καλλιέργεια. Σίγουρα κάποιες καλλιέργειες, ακόμη και παραδοσιακές καλλιέργειες, έχουν πολύ καλές δυνατότητες κερδοφορίας παρά το γεγονός ότι είναι παραδοσιακές. Οπότε κάποιος θα πρέπει να σκεφτεί πολύ καλά σε ποια καλλιέργεια θα προτιμήσει και προς τα ποια θα κατευθυνθεί. Βέβαια, για να κάνει όλα αυτά που λέτε, πρέπει να πάρει και πολύ καλές συμβουλές, γιατί ίσως να θέλει κάποιον να βλέπει ότι κάτι έχει πολύ κέρδος, αλλά τελικά να μην πιάσει, όπως λέμε, στο χωράφι του. Θέλει, φαντάζομαι, αρκετή έρευνα και εξαρτάται και από τη γεωγραφική θέση. Ακριβώς. Αυτό που λέμε και εδώ στο σεμινάριο που τονίζουμε είναι ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξει κάποιος είναι το κλίμα και το έδαφος. Με αυτόν τον τρόπο θα είναι σε θέση να αποκλείσει πολλές από τις λεγόμενες εναλλακτικές δραστηριότητες. Είτε λόγω κλίματος, δηλαδή κάποιες από αυτές τις δραστηριότητες δεν θέλουν, ας πούμε, παγωνιές, είτε λόγω εδάφους. Δηλαδή μιλάμε για pH, μιλάμε για σύσταση εδάφους κτλ. Και η αλλαγή των ιδιοτήτων του εδάφους είναι αρκετά κοστοβόρα και εγώ προσωπικά δεν θα τη σύστημα. Σαν γεωπόνος, θα ήθελα να μας πείτε το πόσο πρέπει να αποφεύγουμε τα φαρμακευτικά έτοιμα χημικά σκευάσματα και αν υπάρχει εναλλακτικός τρόπος προκειμένου να βάζουμε λίπασμα στα χωράφια μας. Αν υπάρχουν φυσικές μεθόδοι. Ναι, κοιτάξτε, σίγουρα υπάρχουν φυσικές μεθόδοι. Όλοι έχουμε ακούσει για την κρουσοποίηση, ας πούμε, και για την εκμετάλλευση των υπολειμμάτων τροφών κτλ. Επίσης, σίγουρα υπάρχει χλωρά λίπανση, ένας καλός τρόπος που εφαρμόζαν και οι παππούδες μας, ας πούμε, με κουκιά, με τέτοια πράγματα τα οποία συνέχεια ενσωματώναν στο έδαφος. Όμως, εντάξει, πολλοί υποστηρίζουν ότι με αυτά αρκούν. Τώρα, το κατά πόσο αρκούν ή όχι εξαρτάται και από το είδος καλλιέργειας που εφαρμόζουμε και από το έδαφος, από τις ιδιότητες του εδάφους. Σε περίπτωση που δεν αρκούν αυτά, εντάξει, δεν είμαι και απαραίτητα κατά της χρήσης λιπασμάτων, αλλά πάντα με φιδό και πάντα με αυτό που λέμε γεωργία ακριβίας, δηλαδή να βάζεις τις ποσότητες των θρεπτικών στοιχείων που ακριβώς απαιτούνται. Και μια τελευταία ερώτηση. Ανάλογα δηλαδή με την καλλιέργεια που έχεις και με το στάδιο ανάπτυξης. Στην Αρκαδία, όσον αφορά τις εναλλακτικές καλλιέργειες, τι έχετε ακούσει, αν ο κόσμος ασχολείται, ποσοστό και αν ενδιαφέρεται και ακόμα ρωτάνε? Κοιτάξτε, σίγουρα ενδιαφέρονται. Σίγουρα υπάρχει, ας πούμε, ένα ενδιαφέρον από τους καλλιεργητές να μάθουν για νέες καλλιέργειες. Απλά η Αρκαδία έχει και την ιδιαιτερότητα ότι συνδυάζει και περιοχές όπως είναι η Τρίπολη, αλλά και πιο παραθαλάσσιες περιοχές, οπότε παρουσιάζει μια ποικιλία κλίματος που κάποιες καλλιέργειες που στο ένα σημείο της Αρκαδίας μπορεί να κάνουν, στο άλλο σημείο μπορεί να μην κάνουν. Οπότε γι' αυτό, όπως είπα και πριν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κοιτάξει κάποιος είναι να δει το κλίμα και το έδαφος στο χωράφι του και αναλόγως να πράξει. Τώρα το ποσοστό νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να κάνω μια εκτίμηση. Αλλά σίγουρα ενδιαφέρεται ο κόσμος. Νομίζω ότι ενδιαφέρεται και όπως ενδιαφέρεται και σε όλη την Ελλάδα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ενώ κάποιες παραδοσιακές, ας πούμε, συμβατικές καλλιέργειες έχουν ακόμη κάποιο εισόδημα, κάποιες άλλες δεν έχουν. Οπότε οι αγρότες που ασχολούνται με αυτές τις παραδοσιακές καλλιέργειες που αυτή τη στιγμή δεν παρουσιάζουν υψηλά εισοδήματα, ψάχνονται για το τι άλλο θα μπορούσαν με το τι άλλο θα μπορούσαν να δραστηριοποιηθούν. Ευχαριστώ πολύ. Το 1,4. Τώρα, το κόστος εγκατάστασης, όπως λέγαμε πριν, που αφορά όλες εκείνες όλα εκείνα τα έξοδα που απαιτούνται για να φτάσει η θητεία σε παραγωγικό μέγεθος, δηλαδή να ξεκινήσει να παράγει κανονικά, είναι 220 ευρώ. Και από εκεί και πέρα το ετήσιο κόστος παραγωγής είναι περίπου 98 ευρώ. Αν βάλετε λοιπόν υπόψη ότι είναι η μέση απόδοση 97 κιλά και το κόστος παραγωγής 98 ευρώ, αντιλαμβάνεστε ότι στο περίπου μιλάμε για 1 ευρώ το κιλό. Είναι το κόστος.
και το μέσο κέρδος 60 ευρώ από 0,66 ευρώ το κιλό. Βλέπουμε στην πίτα δεξιά πώς κατανέμονται οι δαπάνες παραγωγής. Το 37% αφορά το αναλώσιμο κεφάλαιο, το πλέον κυκλοφοριακό κεφάλαιο, και ουσιαστικά είναι τα ζυζάνια. Και τα υπόλοιπα, εντάξει, είναι σε πρώτο ποσοστό. Πρέπει... Έχει ζυζάνια τα οποία πρέπει με κάποιο τρόπο να καταπολεμηθούν. Αν υπάρχουν συγκεκριμένα σκευάσματα βιολογικής καταπολέμησης ζυζανίων τα οποία κάνουν για την φαγή, μπορούν να μπουν. Αλλιώς και αυτό που γράφουμε εδώ θα μπορούσαν να εκμεταλλευτεί και μια περιοχή ενδυμικά δηλαδή. Σύμφωνα με κάποιους συγγραφείς, λένε ότι η Ελλάδα είναι ανάμεσα στις χώρες που θα μπορούσαν να παράξουν πολύ καλή ποιότητα σε αλόη, και αυτό συμβαίνει για δύο λόγους. Πρώτον, το κλίμα της, ειδικά σε κάποιες περιοχές νησιωτικές και παραθαλάσσιες, οι οποίες ευνοούν την ανάπτυξη της αλόης, αλλά και το γεγονός ότι τουλάχιστον ακόμα είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το οποίο τι σημαίνει, ότι παρά τις διάφορες ενστάσεις που μπορεί να φέρει ο καθένας μας για το πώς γίνονται οι διαδικασίες ελέγχου, πιστοποίησης κτλ. Είναι γεγονός ότι υπάρχει μια αρκετά μεγάλη σοβαρότητα σε αυτό το θέμα, τουλάχιστον έναντι χωρών και περιοχών εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, θεωρώ, εγώ προσωπικά αυθόρμητα θα έλεγα ότι ένα βιολογικό προϊόν από ευρωπαϊκή χώρα θα το εμπιστευόμουν περισσότερο από ένα βιολογικό προϊόν από μία ευρωπαϊκή χώρα. Τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι και θέμα marketing και να μην ισχύει στην πράξη, αλλά νομίζω ότι δίνει ένα Έχει μια βαρύτητα.